ότι τα πράγματα μπορούν να πάνε καλύτερα. Ότι η ζωή μας μπορεί να γίνει πιο όμορφη, πιο πλούσια, πιο ανθρώπινη. Η χρονιά που φεύγει υπήρξε πολύ σκληρή για την πόλη και για τη χώρα μας. Η Ελλάδα γνώρισε τη μεγαλύτερη κρίση από το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Και η Αθήνα είδε όλα τα προβλήματά της να γιγαντώνονται. Μια πόλη με βαθιές πληγές σε μια χώρα που αγωνιά για το μέλλον της. Πώς θα είναι η χρονιά που σε λίγα λεπτά αρχίζει? Πιστεύω ότι εξαρτάται από όλους εμάς. Οι δύσκολες μέρες που ζούμε μας καλούν να γίνουμε πιο υπεύθυνοι, πιο δίκαιοι, πιο ευαίσθητοι και αλληλέγγυοι προς τους άλλους. Τίποτα δεν πρόκειται να αλλάξει από μόνο του. Τίποτα δεν θα γίνει καλύτερο αν εμείς οι ίδιοι δεν προσπαθήσουμε να το κάνουμε καλύτερο. Γι' αυτό και χαιρετίζω τους εκατοντάδες συμπολίτες μας, κυρίως νέους, που πριν από 2 ώρες ξεκίνησαν μια μεγάλη πορεία στο κέντρο της πόλης. Πηγαίνουν στις σκοτεινές και εγκαταλελειμμένες γειτονιές, εκεί όπου οι περισσότεροι φοβούνται να πλησιάσουν τη νύχτα. Με μουσικές και τραγούδια φέρνουν ένα μήνυμα χαράς, ελπίδας και αλληλεγγύης στους πιο αδύναμους κατοίκους της πόλης. Φίλες και φίλοι, σας καλώ να υποδεχθούμε όλοι μαζί τον καινούριο χρόνο. 10, 9,